Θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα χελωνάκι μόνο από φούντες. Αυτό το χελωνάκι μπορείτε να το κάνετε μπρελόκ, μπορείτε να το κάνετε ό,τι θέλετε. Θα χρειαστείτε μια μεγάλη φούντα, σε ό,τι χρώματα θέλετε. Θα χρειαστείτε μια μεσαία φούντα και θα χρειαστείτε άλλες πιο μικρές. Θα πάρετε τη σιλικόνη σας ή άμα έχετε κάποια υγρή κόλλα, θα κολλήσετε, θα βάλετε κόλλα πάνω στη μεγάλη φούντα, θα κολλήσετε τη μεσαία φούντα και θα βάλετε και άλλη κόλλα για να κολλήσετε τις άλλες πιο μικρές φούντες. Οι φούντες πρέπει να είναι σε συγκεκριμένα μεγέθη, όχι και τόσο συγκεκριμένα, αλλά να μην είναι τεράστιες οι φούντες που θα βάλουμε για πόδια, γιατί μπορεί να μην φαίνεται και τόσο ωραίο. Άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε και μάτια, εγώ το προτιμώ χωρίς μάτια και το χελωνάκι είναι έτοιμο. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για διακοσμητικό, μπορείτε να το κάνετε ό,τι θέλετε.